Στο μουρλί της Κυριακής ο Μπάμπα χρησιμοποίησε μια λέξη περίπου 30 φορές και αυτή είναι η λέξη Σουπ Τσιντάν. Κυριολεκτικά σημαίνει την ευίωνη σκέψη. Αλλά ο Μπάμπα μιλάει για τους γιόγκις, για αυτούς που έχουν σκέψεις γνώσης, σκέψεις του Θεού, που έχουν την εμπειρία του αληθινού εαυτού, την εμπειρία των άλλων, βλέποντάς τους σαν ψυχές, και που έχουν σκέψεις εμπειρίας του παράδεισου. Αυτός είναι ο ευίωνος στοχαστής, Σουπ Τσιντάκ. Σουπ σημαίνει ευίωνος. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτός είναι ο διαλογισμός μας. Ο Μπάμπα παίζει με αυτή τη λέξη και μαζί με άλλες δύο, τις άχρηστες σκέψεις και τις σκέψεις σχετικά με τους άλλους, Πάρ Τσιντάν, να σκέφτομαι για τους άλλους. Ο Μπάμπα μας έδειξε τη σχέση που υπάρχει ανάμεσα στις άχρηστες σκέψεις και τις σκέψεις για τους άλλους. Τι είναι αυτό που δημιουργεί αυτό το είδος των σκέψεων? Είναι το αίσθημα της κενότητας. Αν το άτομο νιώθει κενό μέσα του, αυτό εκδηλώνεται με διάφορους τρόπους. Με τα εισπύρα των άχρηστων σκέψεων ξεκινάει. Η δουλειά των Μπράμινς της εποχής της συμβολής είναι να αλλάξουν αυτόν τον κόσμο και να τον φτιάξουν. Δουλεύουμε με στις ρίζες και οι ρίζες μας κάνουν γεμάτος. Έτσι γινόμαστε ελεύθεροι από άχρηστες σκέψεις. Αυτή είναι η ανάγκη για 8 δισεκατομμύρια ψυχές. Η δουλειά είναι εύκολη. 8 δισεκατομμύρια περιμένουν να απαλλαχτούν από τις άχρηστες σκέψεις και να ελευθερωθούν, να γίνουν πλήρεις, γεμάτοι. Γιατί είναι εύκολο? Είναι μεγάλη δουλειά και είναι εύκολη. Αλλά γιατί? Γιατί όλοι είναι ήδη αιώνιοι πρίγκιπες, είναι ήδη γεμάτοι. Όλοι είναι αθάνατοι. Όλοι είναι όντα ευλογημένα, όντα αγάπης. Είναι ήδη πρίγκιπες. Το μόνο που χρειάζεται είναι να λάμψει φως. Να τους δείξει ποιοι είναι, τι έχουν.
σου πιστεύει ότι είναι ζητιάνος, αλλά είναι πρίγκιπας, είναι εύκολο να τον κάνεις πρίγκιπα. Αν είναι απλά ζητιάνος, ίσως αυτό είναι δύσκολο. Αυτός είναι ο διαλογισμός μας και αυτή είναι η ζωή μας. Τι όμορφο καθήκον. Η ψυχή αυτή τη στιγμή, η αόρατη ψυχή βλέπει τον εαυτό της εντελώς ανεξάρτητο από το φυσικό κόσμο. Ο φυσικός κόσμος μπορεί ανά πάσα στιγμή να τελειώσει, σαν να μην υπήρχε ποτέ τίποτε. Κάτι που είναι προσωρινό, τη μια στιγμή είναι εκεί και την επόμενη μπορεί να μην είναι εκεί. Αυτός ο κόσμος είναι τόσο αναξιόπιστος και απρόβλεπτος. Έτσι η ψυχή που είναι συνειδητή δεν εξαπατιέται. Βλέπει τον εαυτό της ανεξάρτητο από όλα αυτά. Και αυτά είναι καλά νέα, υπέροχα νέα. Γιατί αυτό την βοηθάει να ανακαλύψει τον αιώνιο πρίγκιπα, τον εαυτό. Ο μόνος λόγος που δεν βλέπει όλο το θαύμα του πρίγκιπα είναι επειδή κάνει την ιστορία μεγάλη, κρατώντας κάποια πράγματα από την ιστορία. Όταν αυτή η ιστορία δεν υπάρχει, είναι ξεκάθαρο ότι αυτός έχει ένα μόνο αλόκικο κόσμο να ασχοληθεί. Έτσι ο ουρανός είναι η μόνη επιλογή. Και όταν ο ουρανός είναι η μόνη επιλογή, ανακαλύπτει τον αιώνιο άγγελο, ανακαλύπτει τον αγγελικό πρίγκιπα, ανακαλύπτει τη ζωή με το Θεό. Ανακαλύπτει την αιωνιότητά του, ανακαλύπτει τον κόσμο της αλήθειας, το μεγαλείο του. Επίσης ανακαλύπτει το μεγαλείο όλων. Ανακαλύπτει την αληθινή οικογένεια. Όλοι είναι πρίγκιπες, αθάνατοι. Είναι η οικογένεια του Θεού. Δεν είναι μικρό πράγμα να χρησιμοποιούμε τη λέξη ψυχή. Είναι τόσο σπουδαίο πράγμα. Είναι ένα τεράστιο πράγμα. Είναι η οικογένεια του Θεού. Ο Θεός αγαπάει τις ψυχές, τους πρίγκιπες, και εκείνοι είναι σαν το Θεό. Αυτοί που ανήκουν στην οικογένεια του Θεού δεν μπορεί να είναι πολύ διαφορετικοί από εκείνον. Πόσο μεγάλη τύχη. Απλά το βλέπεις αυτό και καθώς το βλέπεις φέρνεις περισσότερο ωφέλη στον κόσμο.
όλοι οι πολιτικοί ηγέτες, οι επιστήμονες συνδέονται μαζί. Όλοι χωρίς το σπόρο δεν μπορούν να ελευθερώσουν κανένα από τις άχρηστες σκέψεις, τις σκέψεις για τους άλλους. Δεν μπορούν να ελευθερώσουν κανέναν από την κενότητα, από το να νιώθουν κενό μέσα τους. Είστε τα λαμπερά αστέρια που δείχνετε ο ένας στον άλλον την πληρότητα του καθένα. Και αν δείτε στον ουρανό, στη γη, όπου και αν δείτε βλέπετε ότι όλοι είναι τυχεροί αθάνατοι. Όλοι είναι αιώνιοι πρίγκιπες. Δεν παθαίνουν τίποτε κακό. Είναι καλοί και ευγενικοί. Η συνειδητή ψυχή βλέπει και έχει φως. Η προσοχή είναι σαν φως. Όταν υπάρχει φως, οι άλλοι νιώθουν ασφαλείς. Μπορούν να δουν. Έτσι όλοι είμαστε αιώνιοι πρίγκιπες. Γιατί δεν το βιώνουμε αυτό, παρά μόνο τυχαία κάποιος το δει αυτό. Αυτή είναι πλήρης. Θα πρέπει να υπάρχει κάποιος λόγος. Και ο λόγος είναι ότι τα 8 δισεκατομμύρια ψυχές ρίχνουν το φως τους στην ιστορία, την παράσταση. Το φως τους δεν πέφτει στον πρίγκιπα. Και τα 8 δισεκατομμύρια αγνοούν απόλυτα τον πρίγκιπα. Είναι δύσκολο για αυτούς να αποδεχτούν ότι είναι πρίγκιπες.
ότι έχουν τα πάντα. Γι' αυτό το δικό μας φως έχει μεγάλη αξία. Γιατί δεν κάνουν πολλοί αυτή τη δουλειά, να ρίχνουν φως. Οπότε το μόνο που χρειάζεται είναι να είσαι έξυπνος σε αυτό. Δεν λες ότι οι άλλοι θα πρέπει να ρίχνουν φως σε σένα. Εσύ να είσαι έξυπνος, να έρχεσαι στο φως και να δημιουργείς φως. Κυρίαρχη η γη. Στον μ' αρέσει τόσο πολύ αυτός ο τίτλος. Αυτή είναι η πιο πολύτιμη υπηρεσία. Αυτή ακριβώς η υπηρεσία είναι του φάρου φωτός. Το να βλέπεις το απόλυτο θαύμα στον καθένα. Να στοχεύεις να πας στους άλλους πιο πάνω από σένα και να τους κρατάς συνέχεια πιο μπροστά από σένα. Αυτός που είναι στο φως δεν χειραγωγεί. Γνωρίζει το έμφυτο μεγαλείο του καθένα. Ξέρει ότι είναι πρίγκιπας. Ότι είναι άγγελος. Όλοι είναι άγγελοι. Όλοι είναι άξιοι να τους αγαπάει ο Θεός. Ανήκουν στο Θεό. Όπως τους βλέπει ο Πατέρας, σαν υπαριθμό 1. Με το ίδιο βλέμμα τους βλέπει. Χωρίς να βλέπει τις λεπτομέρειες, τις περιπτώσεις μέσα στο σενάριο. Κανείς δεν έχει επιλογή να αλλάξει το σενάριο. Και αυτό δεν είναι το θέμα. Αυτός που είναι συνειδητός δεν έχει μικρές σκέψεις. Έχει πλήρες πρόγραμμα φωτός. Δημιουργεί φως σε όποιον σκέφτεται. Σε όποιον βλέπει δημιουργεί φως. Αυτή η πληρότητα τους ελευθερώνει. Τους ελευθερώνει από τις άχρηστες σκέψεις. Τις σκέψεις για τους άλλους. Ελευθερώνει τις ψυχές από όλα τα προβλήματα. Ονομάζονται κοινωνικά προβλήματα. Την απληστία, την βία, τα ψυχολογικά προβλήματα, προβλήματα υγείας.
Όλα έχουν τη ρίζα τους στο αίσθημα του κενού. Οι ψυχές βλέπουν τον εαυτό τους άδειο. Επιφανειακά δίνουν καλές ευχές. Οι γιορτές είναι γεμάτες με καλές ευχές. Αλλά εδώ οι ψυχές αφυπνίζονται. Η συνειδητότητά τους αφυπνίζεται. Βλέπουν την ουράνια αλήθεια. Την ουράνια γιορτή. Τους αγγελικούς πρίγκιπες. Όλα τα άλλα είναι παράπλευρες σκηνές. Λεπτομέρειες. Πολλές λεπτομέρειες. Αλλά εσείς ξέρετε την ουσία. Σε κάθε τι υπάρχει όφελος για τον εαυτό. Να είστε αληθινοί και γεμάτοι γνώση. Γνωρίζετε τον Θεό. Γνωρίζετε τη ζωή των άλλων με τον Θεό. Καταλαβαίνετε ότι όλοι είναι υπέροχοι. Αξιαγάπητοι. Εσείς υπηρετείτε με το φως.